Είδαμε ένα μικρό απόσπασμα από την ιστορία, έτσι, όλους τους προέδρους. Και το ερώτημα είναι σαφές. Ήρθε η ώρα, κύριε Σπηλιοτόπουλε, η Νέα Δημοκρατία να ξανααλλάξει αρχηγό? Να σου το πω διαφορετικά. Σημασία δεν έχουν τόσο τα πρόσωπα, όσο οι πολιτικές. Άρα εγώ θα έβαζα άλλη ερώτηση στο τραπέζι. Ήρθε η ώρα η Νέα Δημοκρατία να επαναπροσδιορίσει την πολιτική της, τη φυσιογνωμία της και τη στρατηγική της? Γιατί αν κάτι είναι σαφές, είναι ότι υπάρχουν δύο πράγματα ξεχωριστά. Είναι το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, το οποίο ορθώς είπατε, εγώ βρέθηκα από πάρα πολύ μικρό παιδί και έζησα όλη την ιστορία του, και υπάρχει και η παράταξη. Η ευτυχία για τη Νέα Δημοκρατία ήταν τότε που μπορούσε ως κόμμα να ταυτίζεται με την παράταξη, να εκφράζει την παράταξη. Τα τελευταία χρόνια, δυστυχώς, υπήρξε μια απόσταση μεταξύ παράταξης και κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, με, αν θέλετε, μεγαλύτερη απόσταση αυτή των τελευταίων εκλογών.